Γνήσια ανταλλακτικά σημαίνει γνήσια απόδοση. Δεν είναι απλώς ένας προφυλακτήρας. Είναι BMW. Κάθε εξάρτημα είναι ακριβώς αυτό που πρέπει να είναι. Γνήσιο, εγκεκριμένο, με εγγύηση απόδοσης και ασφάλειας. Και κυρίως, διατηρεί το όχημά σας αυθεντικό, όπως σχεδιάστηκε από το εργοστάσιο. Το αποτέλεσμα? Υψηλότερη αξία μεταπώλησης και εμπιστοσύνη στον επόμενο ιδιοκτήτη. BMW Mini Prekas, Νέο Μοναστηρίου 110.